Είμαι ο Γιάννης Ομπρόιος, είμαι σκηνογράφος και σκηνογραφώ όλο αυτό το κόνσεπτ που δουλεύουμε αυτές τις μέρες. Το όλο κόνσεπτ είναι άνθρωποι αρχάριοι που δεν έχουν σχέση με το θέατρο επαγγελματικά. Με την μπαγκέτα επαγγελματιών του θεάτρου ανεβάζουν μία παράσταση την οποία και συγγράφουν ταυτόχρονα όλοι μαζί. Δύο είναι οι θεματικές όλου αυτού του κόνσεπτ. Το ένα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα της εποχής μας, η ανεργία, και ένα δεύτερο, η μετανάστευση προς την Ελλάδα και από την Ελλάδα, γιατί είναι αμφίδρομη. Έτσι λοιπόν, εγώ τουλάχιστον όσο αφορά το δικό μου τομέα, επέλεξα για το κομμάτι εκείνο της ενεργείας να ντύσω την παράσταση με μια συμβολική σκηνογραφία, με σκουπιδοτενεκέδες, γιατί ο άνθρωπος που χάνει τη δουλειά του είναι σαν ένα αντικείμενο που δυστυχώς πετιέται στο σκουπιδοτενεκέ της ζωής. Δεν είναι τυχαίο, αυτό το αίσθημα έχει οδηγήσει στην Ελλάδα σε χιλιάδες αυτοκτονίες. Συζητάμε γι' αυτό, μιλάμε γι' αυτό, σκεφτόμαστε γι' αυτό και προσπαθούμε να αποτρέψουμε αυτό. Στο δεύτερο κομμάτι είναι το κομμάτι της μετανάστευσης. Είναι οι άνθρωποι που έρχονται εδώ, όχι γιατί τους αρέσει να φεύγουν από το σπίτι τους, γιατί είναι ξεριζωμένοι από τον πόλεμο, ξεριζωμένοι από φανατισμούς, έρχονται στην παράσταση, φεύγουν από το σπίτι τους, από τις ρίζες τους, κουβαλάνε στα χέρια τους καράβια, με τα καράβια με τα οποία έρχονται, πάνω στα καράβια έχουν τις μνήμες τους, τις φωτογραφίες τους, τα αγαπημένα τους αντικείμενα, ταλαιπωρούνται. Και ένα δεύτερο μέρος είναι οι Έλληνες, τα θύματα της ανεργίας, που επίσης πρέπει να μεταναστεύσουν, πρέπει να μεταναστεύσουν στις χώρες που δίνουν περισσότερη ελπίδα, που όμως και εκεί σίγουρα τους περιμένει η ίδια κατάσταση με την εδώ κατάσταση. Ήταν ιδιαίτερη χαρά να δουλέψω με τα παιδιά αυτά. Να πω ότι με εξέπληξαν με το ζήλο, το μεράκι και τον επαγγελματισμό και τη σοβαρότητα με την οποία το βγάλανε το θέμα. Και επίσης σημειώνω ότι αυτά τα παιδιά είναι που έγραψαν το έργο και αξίζουν πραγματικά όλο μας τον θαυμασμό, συγχαρητήρια από μένα σε όλους. Το εξαιρετικό λοιπόν εδώ είναι ότι υπάρχουν και μετανάστες ανάμεσά μας, στην ομάδα δηλαδή, όπως και το θέμα του θεατρικού αφορά την μετανάστευση και είναι πραγματικά συγκινητικό, πανέμορφο και μοναδικό για μένα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πέρασε καλά, το μάθημα είναι super, το πρακτικά είναι once in a million δηλαδή. Εγώ πολύ μ' αρέσει. Εντάξει. Είμαι σίγουρος μάλλον ότι θα αγγίξει το κοινό αυτό που θα παρουσιαστεί, γιατί έχουμε κάνει μια πολύ ωραία δουλειά και ο τρόπος που ντύθηκε με τη μουσική όλο αυτό το πράγμα έχει να δώσει νομίζω πολλά στοιχεία στον κόσμο. Συμμετέχουν άνθρωποι από διάφορες χώρες και συνεργάζονται με τους ανθρώπους αυτής της χώρας. Έτσι έρχεται η πολυπολιτισμικότητα να πάρει πλέον υπόσταση και να βοηθήσει ουσιαστικά τη μουσική και κατ' επέκταση την τέχνη να εκπληρώσει έναν από τους βασικούς τους σκοπούς, δηλαδή να καταρρεύσει όλα τα τείχη και να φέρει όλους τους ανθρώπους κοντά.
Καλώς ήρθατε στο John Lennon. Μεγάλη υπόθεση μουσική, μεγάλη αγάπη, μεγάλη ένταση και το πιο σημαντικό, η μεγάλη ένωση ανθρώπων. Αυτή η εμπειρία μου έδωσε να καταλάβω πολλά πράγματα, γιατί μέχρι στιγμής είχα συνεργαστεί με Έλληνες μουσικούς. Τώρα συνεργάστηκα και με κάποιους από άλλες χώρες. Είδα ότι η μουσική πραγματικά ενώνει τον κόσμο και ότι δεν χρειαζόταν να καταλαβαίνομαστε απόλυτα στη γλώσσα που μιλούσαμε, αλλά μιλούσαμε με τις νότες, ας πούμε, και τις παρτιτούρες, το οποίο ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα.
Ευχαριστώ.